Στον απέραντο χώρο του ηλιακού μας συστήματος, ο Δίας ξεχωρίζει ως ένας από τους πιο ενδιαφέροντες και ενιγματικούς πλανήτες. Το κολοσιαίο του μέγεθος, οι στροβιλιζόμενες καταιγίδες και το μυστηριώδες μαγνητικό πεδίο έχουν γοητεύσει επαγγελματίες και ερασιτέχνες αστρονόμους. Στην προσπάθεια να αποκαλυφθούν τα μυστικά αυτού του αέριου γίγαντα, η διαστημοσυσκευή Juno της NASA και η κάμερά της που ονομάζεται JunoCam μας προσφέρουν ως σήμερα πρωτοφανείς γνώσεις για την ατμόσφαιρα, τη μαγνητόσφαιρα και την εσωτερική δομή του πλανήτη. Το Juno ξεκίνησε στις 5 Αυγούστου του 2011 σε ένα πενταετές ταξίδι για το μακρινό Δία, φτάνοντας στον προορισμό του στις 4 Ιουλίου του 2016. Όμως λόγω ενός προβλήματος με τον κύριο κινητήρα του δεν μπόρεσε να τεθεί σε τροχιά 14 ημερών γύρω από αυτόν όπως είχε αρχικά προγραμματιστεί, αλλά παρέμεινε σε μια ελλειπτική τροχιά 53 ημερών. Η δυσλειτουργία αυτή το ανάγκασε να καλύπτει μεν όλα τα γεωγραφικά πλάτη από πόλο σε πόλο, αλλά μόνο σε λωρίδες 5 έως 10 μοιρών. Το Juno εξακολουθεί να είναι σε θέση να συλλέγει επιστημονικά δεδομένα κατά τη διάρκεια του περίδιον, Περιτζόβ όπως ονομάζεται, όταν κάνει δηλαδή την πλησιέστερη προσέγγιση του στον πλανήτη, σε απόσταση 4.200 χιλιόμετρων πάνω από τις κορυφές των νεφών του. Κάθε κοντινό πέρασμά του έχει διάρκεια μόνο 6-8 ώρες. Κατά τη διάρκεια αυτών των 8 ώρων, το Juno είναι αρκετά κοντά στον πλανήτη για να καταγράψει επιστημονικά δεδομένα στην επιθυμητή ανάλυση και στη συνέχεια απομακρύνεται 8,1 εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά από αυτόν. Η εξαιρετικά μεγάλη ελλειπτική τροχιά του σχεδιάστηκε από την NASA για να αποφύγει τις έντονες ζώνες ακτινοβολίας του Δία που θα μπορούσαν να αποφέρουν σύντομα την καταστροφή του. Ενώ η JunoCam λειτουργεί υπό την καθοδήγηση επαγγελματιών επιστημόνων, η επιτυχία της βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στη συνεισφορά ερασιτεχνών αστρονόμων παγκοσμίως. Οι ερασιτέχνες αστρονόμοι χρησιμοποιούν τα τηλεσκόπια τους και τον εξοπλισμό τους για να παρακολουθήσουν τη συνεχώς εξελισσόμενη ατμόσφαιρα του πλανήτη Δία. Καταγράφουν την εξέλιξη των καταιγίδων, τον σχηματισμό των νεφών, των ατμοσφαιρικών φαινομένων και μοιράζονται τις παρατηρήσεις και τα ευρήματά τους με την επιστημονική κοινότητα αλλά και με την ομάδα της αποστολής του Juno. Με αυτόν τον τρόπο συνδράμουν στην καθοδήγηση της κύριας κάμερας στη JunoCam, βοηθώντας την επιλογή σημείων ενδιαφέροντος πάνω στο σώμα του πλανήτη. Αυτό το διαστημικό σκάφος έχει προσφέρει πρωτοφανείς γνώσεις στην εξέλιξη των ατμοσφαιρικών φαινομένων και την παρουσία των μαγνητικών πεδίων γύρω από τον πλανήτη. Ωστόσο, η επιτυχία αυτής της αποστολής δεν θα ήταν δυνατή χωρίς την ανεκτήμητη συνεισφορά των ερασιτεχνών αστρονόμων. Καθώς εξερευνούμε τα βάθη του διαστήματος, ο Δίας στέκεται ως σύμβολο εκπληκτικής ομορφιάς και απεριορίστου μυστηρίου, προσκαλώντας μας να αποκωδικοποιήσουμε τα μυστικά του και να επεκτείνουμε τους ορίζοντες της ανθρώπινης γνώσης.